Αντώνιο Κόντε θα ήταν να δει τον βασικό του σεντερφόρ να τραυματίζεται. Μοιάζει να πατά ελαφρώς το πόδι του Ρέτσου που έχει πέσει στο χορτάρι, αλλά δύσκολα μπορεί να προέκυψε εξ αυτού το πρόβλημα. Συνεχίζει και πιθανότατα τη στιγμή που πλασάρει να ένιωσε το τράβηγμα ψηλά στον προσαγωγό. Δεν νομίζω ότι θα συνεχίσει, και στον τετρακέφαλο ίσως. Ο Ρωμέλου Λουκάκου πιθανότατα θα αποχωρήσει από το παιχνίδι νωρίς στο 32ο λεπτό. Τσεκάρει τώρα το αριστερό του πόδι. Η φάση με την πίεση του De Bruyne. Εδώ εστιάζει, βλέπετε, τη στιγμή που πατά το αριστερό του πόδι ο Ρωμέλου Λουκάκου και ο Ιταλός σκηνοθέτης. Πλάσαρε, αλλά στη συνέχεια έπεσε στο χορτάρι και δυσκολεύεται ακόμη και να περπατήσει. Και αν έχει ταλαιπωρηθεί από τραυματισμού στην καριέρα του, του δίνει και το χέρι ο Πιρόλα. Ήταν πολύ σημαντικός για την κατάκτηση του Σκουντέτο την περασμένη σεζόν, ίσως σημαντικότερος όλων, σε ένα δίδυμο με τον Σκοτ Μακτόμινεϊ. Δεν θα παίξει άλλο. Πιθανότατα θα δούμε τον Λορέντσο Λούκα. Κρίμα. Και είναι όντως ο δανεικός από την Ουντινέζε που έρχεται στο παιχνίδι.